Ήθελα να διαχωρίσω τους κρόκους, αλλά ο ένας διαλύθηκε.
τσιγαρίσω πρώτα τα μανιτάρια μόνα τους, γιατί θέλω να κρατήσω μερικά στην άκρη για να τα βάλω για διακόσμηση από πάνω. Θα τηγανίσω μόνο τα πιο μεγάλα κομμάτια. Για να δούμε τη σούπα. Περανόστιμη. Πάντα νιώθει. Πάνε, γιατί όχι. Αυτή η σούπα είναι η αγαπημένη μου. Μετά την κοντόσουπα. Αυτό δεν είναι αυτό, έχεις πει την κοντόσουπα ταινία. Δεν μπορώ να σταματήσω να την τρώω. Έχεις δοκιμάσει από αυτό? Μου κάνει πολύ ωραίο πανάρισμα. Δύο τεχνικές παρτναρίσματος τους έχω ενώσει. Φίλε, είναι πολύ ωραίο πανάρισμα αυτό.
Είναι σαν να τρώω σνίτσελ. Πάρα πολύ ωραίο πανάρασμα. Σούπερ. Κρεμμυδόπιτα έχει κάποιο ενδιαφέρον. Δεν είναι chicken nugget. Είναι πολύ ιδιαίτερο πανάρασμα. Είναι τέλειο. Ζωντανόστιμο πανάρασμα. Πόσο ωραίο δεν έβγαζα. Έβαλα περιττό το τσιγάρισα καλά και μετά έριξα αρκετό κρασί ώστε να δημιουργηθεί μια σάλτσα. Θα αφήσω λιγάκι να εξατμιστεί και να δοκιμάσετε είναι έτοιμος. Θα το ψήσω για λίγο ακόμα μέχρι να λιώσει το τυρί. Καλό. Αχ, πιο πολύ. Κρύη. Αυτό το φαΐ σε κάνει να θες να γυμναστείς. Για να το φας μετά. Είναι ό,τι πρέπει. Τέλειο. Είναι η γεύση που περιμένεις. Είναι τέλειο βασικά. Ειδικά για βράδυ. Πάρα πολύ ελαφρύ. Και το βοκάντο πάει τρελά. Να ομολογήσω ότι έχω βάλει λίγο τυράκι.
Πού? Πάνω στο κιμά. Έχει απαλή γεύση για βράδυ. Ναι. Wow. Όσοι με ξέρετε έστω και λίγο, ξέρετε πόσο πολύ αγαπώ την ούγκρικη πάπρικα που μας έκανε δώρο η αδερφή του Mr. P. Η πάπρικα αυτή έλυγε στο τέλος του μήνα και μία subscriber από την Ουγγαρία προσφέρθηκε να μου στείλει δώρο πάπρικα. Προσφέρθηκα πάρα πολλές φορές να την πληρώσω, αλλά ήθελα να το κάνει δώρο. Έχει κολλήσει ένα αυτοκολλητάκι που λέει Fall Sweet Fall. Πράγματα. Αλήθεια λες? Ναι! Τι λες εσύ, να δω. Wow! Και γράμμα. Είναι guide. Είναι guide για όλα τα υλικά. Τι λες ρε εσύ. Πω, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φοβερό. Τι είναι αυτό? Αυτό πρέπει να είναι λουκάνικο. Wow, είναι με πάπρικα. Πιστεύω ότι έστειλε τόσο πολλά πράγματα. Είναι γεμάτο λιχουδιές. Γεμάτο λιχουδιές. Δεν πιστεύω πόσες λιχουδιές. Good stuff. Δεν ξέρω αν σε αυτή τη ζωή μπορώ να τελειώσω τόσο πολύ πάπρικα. Κοίτα πόσο ωραίο έντονο κόκκινο χρώμα. Και έφερε από 2 εσύ για τον καθένα. Ένα στον καθένα. Πραγματικά ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Απίστευτο έτσι. Είσαι YouTuber. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω ότι έχει γίνει πραγματικά. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Θα τα τακτοποιήσω τώρα και θα φάμε το απόγευμα σαν σνακ. Δεν συντρίξαμε τα χεράκια της με αγάπη. Κανονικά σε αυτό το σημείο θα έβαζα το κοτόπουλο στο ψυγείο για μισή ώρα για να μαριναριστεί, αλλά επειδή τώρα δεν έχω χρόνο και πεινάω πάρα πολύ, θα το φτιάξω απευθείας.
Πω, κοίτα πώς έγινε. Strolling far from home and horizon looking like a sunset dream. Midnight talking, water crashing, evening feeling like a postcard scene. 'Cause it's just us two, dancing with the moon, my arms wrapped around you. Moon is lighting, sea of diamonds, I can tell the difference to you. Yes. Λοιπόν, για πρωινό θα πάμε όλα αυτά τα γλυκά. Αυτό εδώ πέρα είναι ούγγρικο μπισκότο. Αυτό εδώ πέρα είναι το αγαπημένο του subscriber. Αυτά εδώ πέρα είναι γλυκάκια και μπαλατόν. Είναι μια λίμνη στην Ουγγαρία. Α, έχεις κάνει διατριβή εδώ πέρα. Είναι αυτό που μου γυράζει. Α, Και αυτό εδώ πέρα είναι ούγγρικα παραδοσιακά γλυκάκια. Με ποιο λες να το ξεκινήσουμε. Ξεκινήσουμε με αυτό. Ναι. Σκολάτα από κάτω. Βανίλια σοκολάτα. βανίλια σοκολάτα αυτό. Αυτό είναι τέλειο με καφέ. Ή τσάι. Όχι, πολύ περίεργο το σπορτ, Μυρίζει ποτό. Όχι, κοιτά, συμπαγιές. Μπορώ να στη γεύση. Αυτά τα κερασάκια που έχουμε με σοκολάτα και το ποτό μέσα. Εντελώς, ναι. Νομίζω αυτό εδώ πέρα φαίνεται πολύ νόστιμο. Θυμάσαι με αυτό. Φαίνεται τέλειο. Α, σαν κοφρέτα. Ναι, σαν κοφρέτα. Σαν κοφρέτα. Είναι το αγαπημένο μου μέσα. Για να δούμε αυτό. Λες να έχει κουντούκια ή κάτι τέτοιο. Πρέπει να το γίνει με σοκολάτα γάλακτος. Σκουφρετούλα. Μυρίζει σαν φουντανάκι. Ναι. Με αλκοόλ. Όχι, έχει γέμιση. Σοκολάτα με αλκοόλ. Δεν πιστεύω ότι μπορούμε απλά και τρώμε αυτή τη στιγμή ουγγρικά γλυκά. Ευχαριστούμε πολύ. Απευθείας από την Ουγγαρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και θα φάμε και το τελευταίο. Ορίστε. Ευχαριστώ. Α, βασικά. Ορίστε. Μ' αρέσει που είναι πολύ τραγανό. Και αυτό. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Τέλειο. I like. Μπορείς να το φας σαν κάστορας. Είναι ωραίο να το τρως έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτά τα δώρα. Ειλικρινά δεν ξέρω τι να πω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που μπορούσα και τα δοκίμασα όλα αυτά. Και είναι όλα πεντανόστιμα. Το αγαπημένο μου νομίζω ήταν αυτό εδώ.
Και μετά αυτό που είναι αλμυρό. Ναι, και εγώ εντάξει δεν είμαστε τόσο των γλυκών. Τώρα θα ετοιμαστούμε να φύγουμε γιατί έχουμε να κάνουμε κάποιες δουλειές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow down. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, lie in the sun. Now I've been to many places and won so many races. I was a child, yeah. But now my only win is now, and my only wear is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Lie in the sun, yeah. Lie in the sun. Νίκο, My friends are sitting laughing, but I just πώς έχει μέσα το φιδό. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, I just wanna lie in the Να sun. έχω και λίγο αλάτι. Yeah, lie in the sun. Ωραίο το παντζάρι. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. These days are running slow. Sunsets and shores far from home. Καταπληκτικό. Headlights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow this way, but I'll never find this anywhere else. Into all those places on the wall, and none come close to this, I'm sure. You try to say the sunrise the same, but tell me, have you ever danced in the rain? And I could try to just follow the swell, but I'll never find this anywhere else.
try to just follow the sweat, but I'll never find this anywhere else. Γεια σας, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ.